Γεια! Είμαι η Χρυσταφένια, στριμάρω στο Twitch τα τελευταία 4 χρόνια. Ίσως όχι τόσο συχνά όσο θα ήθελα, αλλά δεν πειράζει. Και έχω ετοιμάσει μια λίστα με κάποια παιχνίδια τα οποία με ενθουσίασαν λίγο παραπάνω ή και όχι και θα βλέπουμε παρέα. Θα ξεκινήσω με το What Remains of Edith Finch. Ένα παιχνίδι το οποίο δεν είναι τόσο πρόσφατο, αλλά αν δεν το ξέρεις και δεν το έχεις παίξει, πρέπει να τρέξεις και να το μάθεις και να το παίξεις. Και κάπου εδώ είμαι εγώ που διαβάζω αυτό που έχω γράψει, γιατί δεν το έχω μάθει απ' έξω για το βίντεο, αλλά δεν πειράζει και ξεκινάω. Πρόκειται για ένα αφηγηματικό exploration first person game όπου ακολουθεί την Edith, το τελευταίο ζωντανό μέλος μιας καταραμένης οικογένειας, καθώς ερευνά το παλιό της σπίτι και ανακαλύπτει τις ιστορίες πίσω από το θάνατο κάθε συγγενή της. Κάθε ιστορία παρουσιάζεται με μοναδικό τρόπο. Άλλοτε σαν παραμύθι, άλλοτε σαν κόμικ και φαντασίωση και καταλήγει σε ένα τραγικό αλλά βαθιά ανθρώπινο τέλος. Είναι ένα παιχνίδι για τη μνήμη, τη μοίρα και την ομορφιά που κρύβεται ακόμα και στις πιο σκοτεινές στιγμές της ζωής. Είναι από την Giant Sparrow και κυκλοφόρησε από την Anna Purina Interactive. Μπορείς να το βρεις σε PC, σε PS4, σε PS5, σε Switch, ακόμα και στο iPhone σου. Θεωρείται παράδειγμα παιχνιδιού ως μορφή τέχνης, καθώς έχει αποσπάσει πάρα πολλά βραβεία. Μέσα σε αυτά είναι και αυτό του καλύτερου παιχνιδιού για το 2017 και επίσης συγκαταλέγεται στις καλύτερες αφηγηματικές εμπειρίες παιχνιδιού όλων των εποχών. Αυτά ήθελα να σου πω, τόσα όσα χρειαζόντουσαν για να το μάθεις ή να το θυμηθείς. Οπότε εμείς τα λέμε στο επόμενο!